Αλλά είναι πολύ απλή, δεν είναι μόνο. Είναι θέμα ταυτότητας, γιατί κάνουν δουλειές τις οποίες δεν αγαπούν και θα πρέπει να επαναπροσδιοριστούν, πρέπει να καλύψουν κάτι άλλο, πρέπει να αρχίσουν να έχουν φιλοδοξίες. Ταυτόχρονα είναι σε ένα εχθρικό περιβάλλον, γιατί εφόσον κάνουν δουλειές που δεν αγαπούν, οι συνάδελφοι είναι άνθρωποι αντιπαθητικοί, είναι άνθρωποι που δεν μοιράζονται πράγματα μαζί τους. Μιλάω για τις δύο κεντρικές ηρωίδες. Ναι, είναι δύσκολα. Αλλά μέσα από αυτές τις δυσκολίες κατορθώνουν να προωθούν σε ένα άλλο επίπεδο, να εξελιχθούν, να γίνουν κάτι άλλο. Είπε η Λίλα προηγουμένως, περιγράφοντας, μάλλον σε μια απόπειρα να χαρακτηρίσει το μυθιστόρημα, ότι τελικά είναι ένα μυθιστόρημα που δεν υπάγεται εύκολα σε μια κατηγορία. Όπως κανείς να πει ότι είναι αστυνομικό, είναι κοινωνικό, είναι και ψυχογραφικό. Στον πυρήνα του όμως έχει έναν αστυνομικό γρίφο. Και θέλω να σας ρωτήσω, αυτό φαντάζομαι είναι μια πολύ συνηθική επιλογή για μια συγγραφέα. Πώς οδηγήθηκες, πώς έφτασες σε αυτήν την επιλογή? Ναι, ουσιαστικά δανείζομαι την αστυνομική επιλογή. Δεν είναι αστυνομικό. Δανείζομαι την αστυνομική επιλογή για να στεγάσω τα θέματά μου. Ένα από τα θέματα είναι πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι thriller, ούτως ή άλλως. Οπότε, γράφοντας για το σήμερα, μπορώ να γράψω με άλλο τρόπο. Βλέπω και εγώ, και μου το έλεγε σήμερα και μια φίλη, ότι στο βιβλίο αυτό αλλάζει ο ρυθμός. Δηλαδή, τα προηγούμενα βιβλία μου ήταν πιο αργά. Ίσως ζώντας σήμερα να μην μπορώ να γράψω αλλιώς. Ενώ μεταφέρεται μια αγωνία, μια άγνοια, δεν ξέρω τι συμβαίνει, αλλά αυτό δεν βιώνουμε. Αυτό είναι και μια γενικότερη τάση στην πεζογραφία, νομίζω, και στην ευρωπαϊκή και στην αμερικάνικη. Δηλαδή, καθώς το ίδιο το αστυνομικό έκανε μια μεταμόρφωση και διευρύνθηκε ως είδος, στην ουσία επηρέασε και συμπαρέστηκε και όλα τα υπόλοιπα μυθιστορήματα. Άρα αυτό που λες όμως, η ζωή μας έχει γίνει thriller, οπότε υπάρχει μια συνεχής αντιμεταχώρηση και δεν μας το ρωτά κανείς. Ναι, και είναι και συνειδητή επιλογή όσον αφορά το συγκεκριμένο ήρωα. Όπου